Στο σημερινό βίντεο θα φτιάξουμε από τα πιο αειδιαστικά τοστάκια που έχουν φτιαχτεί ποτέ. Για να καταλάβετε, θα βάλουμε μέσα τα πιο αειδιαστικά υλικά που μπορούμε να βρούμε, τα υλικά που δεν ταιριάζουν καθόλου μεταξύ τους και έτσι να καταστρέψουμε όσο περισσότερο γίνεται το τόστ. Στο τέλος, ο καθένας θα φτιάξει ένα δικό του αειδιαστικό αποτέλεσμα και θα το δώσει στον αντίπαλό του για να το φάει. Όποιος φάει το περισσότερο από το τόστ του αντιπάλου του, κερδίζει το challenge. Φυσικά μπορείτε να μας ακολουθήσετε στο Spotify ως GameStars και μπορούμε να προχωρήσουμε στο βίντεο. Οι κανόνες είναι απλοί. Έχουμε 5 υλικά και 3 μπαχαρικά εκτός του ψωμιού και μέσα σε 5 λεπτά πρέπει να φτιάξουμε ένα αειδιαστικό τόστ. Αυτό θα γίνει και σειρά και θα παίρνουμε φαγητά και θα τα κάνουμε αειδιαστικά. Πάμε να φτιάξουμε τα τόστ. Και μάλιστα ο ηττημένος θα φάει ένα ποτήρι με νερό στο κεφάλι. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε 5 λεπτά για να φτιάξουμε ένα σούπερ αειδιαστικό τόστ για το Χρήστο. Πρέπει να βρούμε ένα πιάτο. Δεν έχω ιδέα τι να του βάλω μέσα. Έχω 5 υλικά και 3 μπαχαρικά. Για αρχή θα του βάλω μέσα λίγες φακές. Έχω 4 λεπτά. Στο Χρήστο δεν αρέσουν καθόλου οι φακές, οπότε θα είναι το τέλειο τόστ. Λοιπόν, τώρα τι άλλο μπορώ να βάλω? Θα βάλω γαλοπούλα. Αυτό είναι το δεύτερο υλικό που χρησιμοποιώ. Τώρα θα του βάλω λίγα popcorn. Έχω 3 λεπτά. Πρέπει να κάνω πάρα πολύ γρήγορα. Μάμα, θα του βάλω δημητριακά. Δεν έχω καθόλου χρόνο. Να, εδώ κάτω έχει φακές. Τι ωραία. Έχω πολύ λίγο χρόνο. Τι άλλο μπορώ να βάλω? Θα βάλω λίγο γιαούρτι για να γίνει πολύ νόστιμο. Θα γίνει πολύ νόστιμο για το τόστ του Χρήστου. Έχω χρησιμοποιήσει, έχω άλλο ένα υλικό. Θα βάλω μια καραμέλα. Αυτό εδώ είναι το αποτέλεσμα μέχρι στιγμής. Έχω 1 λεπτό. Θα αφήνω εδώ την καραμέλα. Τώρα θα του βάλω πιπερί, ρίγανη και σκόρδο για να γίνει ακόμα πιο νόστιμο. Παιδιά, τον επάνω το Χρήστο που θα το φάει αυτό. Έχω 1 λεπτό. Πρέπει να κάνω γρήγορα, πολύ γρήγορα. Οπα, δεν πέφτει. Το αποτέλεσμα είναι φανταστικό, δεν μπορείτε να πείτε. Παιδιά, έχω 1 λεπτό. Και τώρα λίγο. Τελείωσε ο χρόνος. Ευτυχώς πρόλαβα.
αυτό εδώ είναι το αποτέλεσμα. Λοιπόν, παιδιά, πολύ περιορισμένος χρόνος. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα τι θα βάλω μέσα. Παίρνουμε εδώ το ψωμί μας. Παίρνουμε μία φέτα ψωμί. Και παίρνουμε και ένα πιάτο. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τα βασικά υλικά. Θα βάλουμε για αρχή λίγη μαγιονέζα. Αυτό που έχω στο μυαλό μου είναι τέλειο. Λοιπόν, αλήφουμε με αρκετή μαγιονέζα. Και τι άλλο μπορούμε να βάλουμε? Θα βάλουμε μαρμελάδα. Παιδιά, θα το κάνω ό,τι πιο ελεύθερο μπορεί να φανταστεί κάποιος. Αρκετή μαρμελαδίτσα. Έχω 3 λεπτά ακόμα. Δεν είναι πάρα πολύ. Οπότε πρέπει να βιαστώ. Τρίτο υλικό. Θα βάλω M&M's από αυτά που περίσσεψαν από το βίντεο. Μπορείτε όλοι να πάτε να το δείτε με τα πιο περίεργα snacks. Αυτό ήταν το τρίτο υλικό. Για τέταρτο υλικό θα βάλω λίγο. Παιδιά, δεν έχω ιδέα. Θα τρίψω λίγη γκοφρέτα πάνω. Μισό λεπτό, παιδιά. Είναι χαλασμένη αυτή, οπότε θα βάλουμε αυτήν εδώ πέρα. Ο χρόνος μας είναι 1 λεπτό. Επόμενο υλικό. Ωραιότατο ξιδάκι. Και τώρα θα βάλουμε πιπέρι και σκορδό. Πιπεράκι πάνω στην κοφρέτα και σκορδάκι. Λοιπόν, έχω τελειώσει, μου έχουν μείνει 40 δευτερόλεπτα. Περνάμε στη δοκιμή. Πριν όμως συνεχίσουμε, θα κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα για να σας υπενθυμίσουμε τους 4 καλύτερους τρόπους για να μας υποστηρίξετε. Ο πρώτος είναι να αγοράσετε με μόνο 1 ευρώ από τον Vinted τις αφίσες GameStars μας, οι οποίες θα είναι στο πρώτο link στην περιγραφή. Κάνουν μόνο 1 ευρώ και μπορείτε έτσι να στολίσετε με ό,τι πιο cool υπάρχει στο δωμάτιό σας. Ο δεύτερος τρόπος είναι να κάνετε ένα subscribe στο κανάλι, ο τρίτος είναι να κάνετε ένα like και ο τέταρτος ένα comment. Εφόσον έχετε βεβαιωθεί ότι έχετε κάνει κάτι από όλα αυτά,
Προχωράμε στο βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, ήρθε η στιγμή της αλήθειας. Ήρθε η ώρα να ανταλλάξουμε τόστ. Αυτό εδώ είναι της Μίνας και αυτό εδώ είναι το δικό μου. Έχουμε φέρει ένα ποτήρι νερό ο καθένας. 99% θα χρειαστούμε κι άλλο. Αποκαλύπτουμε τα τόστ. 3, 2, 1. Ας παρουσιάσουμε τα υλικά, παρακαλώ. Η Μίνα έβαλε μέσα γιαούρτι, δημητριακά, φακές, γαλοπούλα, καραμέλα, πιπέρι, ρίγανη και σκόρδο. Και ο Χρήστος έβαλε μαγιονέζα, μαρμελάδα, M&M's, γκοφρέτα, ξύδι, πιπέρι και σκόρδο. Το τόστ είναι σκέτη αηδία. Όχι ρε, δεν το τρώω. Χάνεις το challenge. Είσαι έτοιμη για να το δοκιμάσω? Έλα πρώτος πλήρ. Πόσο γιαούρτι έβαλες? Αν δεν είχε μαγιονέζα θα το τρώγα μετά. Έχει ξύδι. Ορίστε. Να το δοκιμάσετε και να μας γράψετε κάτω στα σχόλια πώς σας φάνηκε η ώρα της αλήθειας. Σε 3, 2, 1, πάμε. Δεν το κάνω. Μπράβο. Ο Χρήστος κέρδισε το challenge. Η Μίνα είναι έτοιμη να φάει το νερό στο πρόσωπο. Δεν θέλω! Έχω εδώ πέρα ένα ποτηράκι γεμάτο. Πάμε να τελειώνουμε. 3, 2, 1. Έχει κι άλλο. Κάντε όλοι like και subscribe στο κανάλι και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!